Αυτή η οθόνη κοστίζει περίπου 110 ευρώ. Τρέχει στα 180 Hz, έχει fast IPS panel, είναι G-Sync compatible και έχει και DisplayPort. Όλα αυτά σε ένα πακέτο. Με μια πρώτη ματιά, η AOC 27G42E κουμπώνει στη budget κατηγορία και ο ρυθμός ανανέωσης των 180 Hz της δίνει όσο gaming χαρακτήρα χρειάζεται. Στοχεύει ξεκάθαρα σε συγκεκριμένο κοινό. Είτε είστε φρέσκοι στο PC και την κονσόλα ή ψάχνετε για ένα extra monitor για να απολαμβάνετε τα games σας, το κόστος δεν θα σας περιορίσει και το πορτοφόλι σας θα συμφωνήσει. Τι παίρνουμε λοιπόν με 110 ευρώ? Ξεκινάμε από την αίσθηση. Η κατασκευή είναι πλαστική σε όλο το μήκος και το πλάτος της οθόνης, κατεναμενόμενο για αυτή την τιμή. Τα bezels είναι λεπτά στις πλευρές και υπάρχει μια πλατιά φέτα κάτω με το λογότυπο της AOC. Το αδύναμο σημείο της είναι η βάση η οποία κουνιέται. Μιλάμε για αισθητό κούνημα κάθε φορά που πατάμε τα κουμπιά του OSD που βρίσκονται στο κάτω μέρος της οθόνης. Σε ό,τι αφορά τα εργονομικά, η βάση ρυθμίζεται μόνο στην κλίση από -5 έως 23 μοίρες. Δεν έχουμε περιστροφή οριζόντια, δεν έχουμε ρύθμιση ύψους, δεν έχουμε pivot. Έχουμε όμως VESA 100x100 ώστε να αλλάξετε την μέτρια βάση της. Πάμε στο κομμάτι που μετράει περισσότερο. Η φωτεινότητα στα 300 nit με οπίσθιο φωτισμό WLED είναι αρκετή σε φωτεινό δωμάτιο. Δεν παρατηρούμε backlight bleeding και η ομοιομορφία του πάνελ είναι καλή για την τιμή της οθόνης. Για τα μαύρα έχουμε τη γνωστή πραγματικότητα των IPS. Προφανώς δεν ανταγωνίζεται της OLED ή της VA, ενώ έχουμε μια πολύ μικρή υποψία IPS glow σε σκοτεινά δωμάτια. Τα χρώματα είναι η ευχάριστη έκπληξη όμως. Κάλυψη 128% του sRGB και 94% του DCI-P3 είναι αριθμοί που δεν συναντάς εύκολα σε οθόνες των 100 ευρώ. Στο standard προφίλ δεν έχουμε υπερκορισμό και η εικόνα είναι φυσική και ευχάριστη. Δίνονται και άλλα modes φυσικά, τα οποία θα κάνουν τα χρώματα πιο επιθετικά, αλλά για γενική χρήση το standard είναι η πιο σοφή επιλογή. Ένα σημείο τώρα που πρέπει να αναφέρουμε. Τα 1080p στις 27 ίντσες μας δίνουν 82 ppi και τα γράμματα δεν είναι τόσο ευκρινή όσο σε μια οθόνη QHD. Οπότε, εάν δουλεύετε συχνά σε Word, καλύτερα να την αποφύγετε. Για gaming και βίντεο όμως δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και φτάνουμε στο gaming. 180 Hz και fast IPS panel σημαίνει εξαιρετικά ομαλή κίνηση σε fast-paced τίτλους. Με το overdrive στο faster το ghosting είναι ελάχιστο και αυτή είναι η ρύθμιση που συνιστούμε. Το Adaptive Sync δουλεύει τόσο με AMD όσο και με Nvidia κάρτες γραφικών χάρη στην πιστοποίηση G-Sync compatible. Για κονσόλες PS5 και Xbox Series X όλα λειτουργούν τέλεια σε 1080p μέσω της HDMI 2. Το HDR10 δίνει το παρόν, όχι ότι θα μας προσφέρει κάτι τρομερό όμως. Σε games με εγγενή υποστήριξη HDR η διαφορά γίνεται λίγο πιο αισθητή και παραμένει καλύτερο από όσα υπόσχεται για παράδειγμα το Display HDR 400. Επίσης έχουμε μόνο μία HDMI 2 και μία DisplayPort 1.4. Δεν έχουμε USB Hub ή δεύτερη HDMI, κατεναμενόμενο για 110 ευρώ, αλλά αξίζει να το ξέρετε. Υπάρχει όμως audio jack για ακουστικά. Αν το budget τώρα δεν επιτρέπει κάτι καλύτερο και χρειάζεστε τα 180 Hz, τότε πιστεύουμε ότι καλύπτει αρκετό κόσμο. Αν τώρα θέλετε να κάνετε και λίγη δουλειά παραπάνω στο PC, τότε αξίζει να δώσετε περίπου 180 με 190 ευρώ και να πάτε στο μεγαλύτερο αδερφάκι της, την Q27G42XE, η οποία είναι και αυτή IPS, αλλά με ανάλυση QHD στα 180 Hz για μεγαλύτερη άπλα. Αυτά, είμαι ο Λουκάς και είδατε 8bits. Τσεκάρετε και τα υπόλοιπα βίντεό μας και μέχρι το επόμενο να περνάτε καλά.